Σφακιανοί, κτηνοτρόφοι περισσότεροι, ζούσαν πάνω στα βουνά τους απομονωμένοι, μισοελεύθεροι και σχεδόν ασίδωτοι. Εδώ, εκτός από προστασία, έβρισκαν και πλούσια ξυλία κατάλληλη για ναυπηγική. Ήδη από τα τέλη του 14ου αιώνα, τα καράβια τους ταξίδευαν σε όλη τη Μεσόγειο και στη Μαύρη Θάλασσα, αποφέροντας σημαντικά κέρδη. Έτσι φάνηκε πως ήρθε η ώρα της λευτεριάς. Το σύνθημα για τον ξεσηκωμό ήταν η κάθοδος του ρωσικού στόλου με τους αδερφούς Ορλόφ στη Μεσόγειο. Στα 1770, οι καπετάνοι της επαρχίας συγκεντρώνονται με τα παλικάρια τους στην Ενόπολη Σφακίων και υψώνουν τη σημαία της Επανάστασης. Δεσπόζουν οι μορφές του Δασκαλογιάννη και του θείου του, πρωτόπαπα των Σφακίων. Αρχηγός και ψυχή του ξεσηκωμού ο ένας, προθιερέας της περιοχής και φωνή της φρόνησης ο άλλος. Δύσκολη και την Κυριακή έβαζε το καπέλο. Τώρα την αρχή αυτό. Ναι, καλά, εντάξει, να μην είναι κάτια, ναι. Τα αρχή αυτό, Σαββατοκύριακο. Να αρχή λέει ότι δάσκαλε Γιάννη, Πουλογιάννης. Το Μόσχοβο θα φέρω. Να τα συνδράμει τα σφακιάτσι Τούρκους να ζυγόξουν και για την κόκκινη μιλιά δρόμο να τον εδώσουν. Δάσκαλε Γιάννης, δάσκαλε, ήταν να πουλογιάζεις, τα ταξιδεύεις στα σφακιά, μ' αυτά που λογαριάζεις. Ήταν ο Μπέης της Βρασιάς και ο Μπέης από τη Μάνη κρυφές κουβέντες είχαν τον Δασκαλογιάννη. Του τάζανε οι Ρώσοι ότι θα φέρουν εκεί πέρα το στόλο, το μεταξύ συγχωρούν με τους Τούρκους. Δεν τα πατούν στα ράμπης να φέρει πίνα. Δεν ξεσηκώνει το Δασκαλογιάννης από εκεί. Να βρω το 300 χρόνια Τούρκοι στην Κρήτη. Και σφακιά δεν πάτησανε καθόλου και του λέει ο Πασάς. Λέει δάσκαλε εσύ τι γυρεύεις να πούμε. Εσύ χαράτσια δεν πληρώνει. Ο Δασκαλογιάννης ήταν ελεύθερος. Είχανε δίκαιο τον διοίκηση, είχανε ό,τι θέλανε είχανε. Ζούσανε μια πλούσια ανεκτάθητη ζωή. Αλλά έβλεπε τα χάλια των αλωνό κριτικό που παθαίνανε από τους Τούρκους και γι' αυτό σήκωσε την Επανάσταση ελπίζοντας στη βοήθεια των Ρώσων. Αλλά αυτοί συνήθως μας απατούν και μας απατήσαν και τότε και καταστράφηκε η επαρχία, καταστράφηκε ο ίδιος. Ωστόσο όμως δεν πήγε χαμένη η κίνηση από το Δασκαλογιάννη, διότι η Κρήτη θα είχε εξισλαμηθεί. Οι Έλληνες στην Κρήτη σήμερα δεν θα υπήρχαν, θα ήταν Τούρκοι. Ο Δασκαλογιάννης, μετά την καταστροφή και θέλοντας να εξευμενήσει τον Πασά, παραδίδεται και τον μεταφέρουν στο Μεγάλο Κάστρο. Ο πρωτόπαπας, 6 ακόμη παπάδες και 75 οπλαρχηγοί της επαρχίας συλλαμβάνονται με δόλο και φυλακίζονται στον Κούλε. Τα χωριά τους κάηκαν και ξεκληρίστηκαν. Ο Δασκαλογιάννης θα παραμείνει εχμάλωτος κοντά στον Πασά για 1 χρόνο, όσο ο τελευταίος περίμενε μάταια να συλλάβει και τα αδέρφια του. Στις 17 Ιουνίου του 1771, ημέρα Παρασκευή αργία των Μουσουλμάνων, θα τον γδάρουν ζωντανό στην πλατεία των βασανιστήριων του Μεγάλου Κάστρου. Ο πρωτόπαπας και οι φυλακισμένοι οπλαρχηγοί, όσοι είχαν επιζήσει, δραπετεύουν από τον Κούλε 3 χρόνια μετά τη σύλληψή τους. Στο δρόμο της επιστροφής, ο πρωτόπαπας θα πεθάνει αποκλεισμένος σε μια σπηλιά του Ψιλορίτη. Με τη ζωή που έχουμε σήμερα και με τους φίλους και εχθρούς που έχουμε γύρω από το κράτο μας, μπορεί να χρειαστεί και η σημερινή γενεά να κάνει εκείνο που έκανε και αυτό ομιγέννητο. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον εμάς. Αμήν. Και του χρόνου με υγεία. Οι ηρωικές μορφές του ξεσηκωμού, ο Δασκαλογιάννης και ο πρωτόπαπας, είναι σήμερα τα κατεξοχήν τιμόμενα πρόσωπα στις εθνικές γιορτές των Ανοπολιτών. Εδώ είναι, να το σπίτι, αυτό είναι, το Δασκαλογιάννη. Τα γαλβάνια.
Αυτό είναι τώρα το σπίτι του Δασκαλογιάννη που ήταν τριόροφο βέβαια, αλλά το έχουμε ταπείσει. Καλό είναι και όπως φαίνεται καλό είναι. Η ιστορία τους, θρύλος πια στην προφορική παράδοση των απογόνων, ξεπροβάλλει από παντού στη σημερινή Ανώπολη. Με την πρώτη ευκαιρία όλοι έχουν κάτι να σου πούν. Έτσι ήταν το γραμμένο το 1926 με τα χαλίτσια. Το ξαναχτίσανε. Στο σπίτι του Δασκαλογιάννη, ο αυτεπάγγελτος φυλακάς του Ανταμουλής κρατά το κλειδί για τους επισκέπτες. Το καιρό πήγαινε στο σεράγιο του Πασά στη Σκάρα, φωνάζει, λέει, δυνατά ο Δασκαλογιάννη, γυρίζεται, πώς φίλοι μου, στη γεννή μου. Και του λέει ο Πασάς, ήταν παράπονο, εσύ να μας σηκώσει. Και του λέει να ράξεις μπίστη, να το αυτό λέει χριστιανός σε Δημήκα, χριστιανός θα παθάνω. Κατάλαβες. Και από εκείνο που έκαναν φυλακή έκαναν 3 χρόνια. Και στα 3 χρόνια πάνω κατορθώσαν και σπάσαν τη φυλακή και φύγανε. Άλλοι σκοτωθήκαν από εκεί που πηδήξαν από το πεντέρι, να πούμε, και πέσαν κάτω, σκοτωθήκαν και πολλοί. Άλλοι τέλος πάντων φύγανε, μερικοί φύγανε. Μετά εκείνος που φύγανε, φύγει ο πρωτόπαπας. Από επίσης να πούμε στη Γέριαρη και πήγε να πούμε στο Κουρμούλια που λέει αυτός περιποιήθηκε, έτσι πήγε να πούμε και στο Σπήλιο. Στο Σπήλιο, μαζί ήταν ότι πήγε αυτός πήγε ο Κουρμούλης και ο πρωτόπαπας Γέρος και φύγανε οι άλλοι όσοι μπορέσανε. Και πάει η αγωγιάτη να τον πάρει μετά και κάνει μια χιονιά μεγάλη και αποθένει ο πρωτόπαπας στο Σπήλιο με έναν καρόγερο απ' μια εκκλησία σε ένα συμπληρολήψη. Έσπασανε τη φυλακή, πηδώ απ' το μπεντένι, άλλη στραβή κι άλλη κουτσί και κακαποδομένη. Προπατούσαν κάθε αργά με τσιπλιές στα πόδια και 5 μέρες κάνουσι στα δάση και στα όρια. Και πήγαν στη Γέργερη, στου Βαγιανού το σπίτι, και εκείνος τις αποδέχτηκε σαν διάχνουνη στην Κρήτη. Και παίρνιτσι και μοναχός βγάνιτσι στο κουδούνι, καλή χωσιά τον ήβρηκε στην τρύπα του Κουρμούλη. Και μέρες 14 εκάμανοι στην τρύπα, το ξακουστό πρωτόπαπα εκείδα τον αφήκα. Έτσι θα εξιστορούσε λίγο αργότερα, στα 1786, ο Μπαρ Παπαντζελιός τα πάθη τους και το τέλος του πρωτόπαπα. Αγράμματος στυροκόμος ο ίδιος, υπαγόρευσε έμετρα στον καλονόμο του τον ξεσηκωμό και την καταστροφή των Σφακιανών όπως τα έζησε. Το τραγούδι του Δασκαλογιάννη, έτσι ονομάστηκε η κριτική αυτή ρήμα των 1034 στίχων, αποτελεί ουσιαστικά το έπος της ήττας των Σφακιανών και είναι η μοναδική σύγχρονη μαρτυρία των γεγονότων. Το περιστατικό του θανάτου του πρωτόπαπα και των συντρόφων του, καταχωνιασμένο σε 5 αράδες του τραγουδιού, είχε σχεδόν αποξεχαστεί για 2 αιώνες. 2 αιώνες και οι βοσκοί της περιοχής του Ρούβα έβλεπαν κατά καιρούς να ξεθάβονται περίεργα κόκαλα από τα ζώα τους που κατάφευγαν στη σπηλιά και ανυποψίαστοι συνέχιζαν το έθιμό τους. Να γιορτάζουν κάθε χρόνο στις 23 του Σεπτέμβρη τον Άη Γιάννη τον Πρόδρομο, στο ομώνυμο Οξοκλήσι που βρίσκεται 500 περίπου μέτρα βορειοανατολικά από τη σπηλιά. Παλιότερα, στο Οξοκλήσι αυτό, οι βοσκοί συνήθιζαν να δίδουν τον όρκο. Ήταν το έσχατο μέσο για να ξεκαθαρίσουν μια ζωοκλοπή. Αυτός που έδινε όρκο για την αθωότητά του μπροστά στον Άη Γιάννη γινόταν πιστευτός. Λοιπόν, αρχίνησα από τη Γέργερη και ήρθα στο Ρούβα με τα πόδια. 4, ξεκουράστηκα σε 1-2 μέρη, σε 2 τόπους και μετά ήρθα εδώ. Είχα τάσμα βέβαια, τόσα χρόνια και τώρα έκανα την απόφαση να έρθω στη Χάρη. Κάτοικοι κυρίως των κοινοτήτων Γέργερης και Νιβρίτου, που στα όρια τους βρίσκεται το δάσος του Ρούβα, καταφτάνουν εδώ από το πρωί της παραμονής για το φημισμένο ετήσιο πανηγύρι τους. Μαζί τους φίλοι και συγγενείς από αρκετά απομακρυσμένα μέρη πολλές φορές. Το πανηγύρι των βοσκών είναι μεγάλο. Οι οικοδεσπότες φιλόξενοι, οι καλεσμένοι πολλοί και από το 1985 έγιναν περισσότεροι.
Γιατί τότε τα περίεργα οστά στο βάθος της σπηλιάς συνδέονται με το περιστατικό που καταγράφεται στο τραγούδι του Δασκαλογιάννη και αποδίδονται στον πρωτόπαπα και τους συντρόφους του. Πήγαμε και πέρα και μπήκα μέσα και είδα να πούμε το σπήλιο, να πούμε το εσωτερικό, όσο εμπόρεσα, γιατί είναι σκοτεινή και δεν μπορείς να πας μέσα. Απ' έξω είδαμε αυτές τις μαρμαρένιες πλάγες που έχουν τα ονόματα, να πούμε, τα αυτά εκεί πέρα, πρωτόπαπα και πολλά άλλα. Αυτά είναι ιερός χώρος. Η ιστορία είναι και ιερός χώρος, όπως τον ιερό χώρο. Εμείς τα θωρώσαμε το κόκαλα, που κατάγαμε τώρα που είμαστε εμείς. Δεν υπήρχε και μυαλό. Ξέρω παιδί μου, Ο θρύλος ξαναζωντανεύει. Τα οστά μεταφέρονται στην Ανόπολη Σφακίων, γενέτειρα των νεκρών, και οι κοινότητες Γέργερης, Νιβρίτου και Ανόπολης αδελφοποιούνται.